Καλά. Πριν ξεκινήσουμε με τα θέματά μας εδώ στο πάνελ, θέλω να πάμε σε μια σύνδεση. Σε μια μακρινή σύνδεση. Πόσο μακρινή? Πολύ μακρινή, παιδιά. Είναι μια κρύο? ομάδα Κύπριων. Θα μας πούνε ήδη, δεν νομίζω να έχει κρύο εκεί. Είναι μια ομάδα Κύπριων, οι οποίοι ταξίδεψαν στη Μαδαγασκάρη για να προσφέρουν τη βοήθειά τους εκεί στο λαό, στα παιδιά που τους έχουν ανάγκη. Μια εξαιρετική πρωτοβουλία. Παρακαλώ να συνδεθούμε και να καλωσορίσουμε. Είναι ο Μαρίνος Μαρίνου μαζί μας, εθελοντής, και ο πατέρας Βασίλειος, πρωτοπρεσβύτερος της Εκκλησίας. Καλημέρα σας. Καλημέρα, μ' ακούνε? Ο Χαράλαμπος και ο Αντώνης. Καλημέρα. Και ο Χαράλαμπος εδώ είναι μαζί μας ο Βαριάνος, ο οδοντίατρος που μας κάνει δωρεάν. Και λίγο θα εγκαινιάσουμε το μηχάνημα που μας έχει φέρει δωρεάν. Ο Αντώνης ο Ορθοδόξου, ο Χριστόφορος, ο Παναγιώτης και άλλοι που μοιράζουν φαγητό, θα δείτε σε λίγο. Βρισκόμαστε στο Τουλεάρ της Νοτιού Μαδαγασκάρης. Έχουμε ταξιδέψει 2 μέρες για να φτάσουμε εδώ και θέλαμε να ξεκινήσουμε δείχνοντας εδώ την Κυπριακή σημαία που κυματίζει στη Νότια Μαδαγασκάρη και είναι τιμή της Κύπρου μας εδώ, μαζί με τη σημαία. Έξω από την κλινική μας, την οποία έχουμε φτιάξει με πολύ αγάπη, η ομάδα του ΙΧΑ. Μάλιστα. Πατέρα Βασιλιέ, είναι η πρώτη φορά που πάτε ως ομάδα στη Μαδαγασκάρη? Όχι, δεν είναι η πρώτη φορά που πάμε σε ομάδα στη Μαδαγασκάρη. Έχουν γίνει πολλές αποστολές. Προσπαθήσαμε να επικοινωνήσουμε με κάποιους ανθρώπους. Κάποια άλλα κανάλια μας είχαν βγάλει άλλες φορές. Πρώτη φορά μας βγάζει και το ΡΙΤ και είναι προς τιμή σας. Βεβαίως, εννοείται. Ποια είναι η κατάσταση εκεί, πατέρα Βασίλειε? Η κατάσταση εδώ θα τη δείτε με τα μάτια σας. Απλώς να πούμε ότι έχουμε το ΙΧΑ εδώ και αρκετά χρόνια έχει φτιάξει αυτή την κλινική που βλέπετε εδώ, γύρω-γύρω. Και μπαίνουν οι άνθρωποι χωρίς να βλέπουμε να είναι χριστιανοί ή μη χριστιανοί. Όλα εδώ είναι δωρεάν. Οι γιατροί και τα φάρμακα. Κάθε μήνα εδώ στέλνουμε 15.000 ευρώ για να δίνουμε γάλα στα μικρά παιδιά και να εξετάζονται και να παίρνουν φάρμακα για άνθρωποι, να γίνονται αναλύσεις κλπ. Και τώρα με το δοντιατρίο έχουμε ένα ξωνικό και διάφορα άλλα, τα οποία η κλινική μας ξεχωρίζει και έχει τιμηθεί από την χώρα εδώ της Μαδαγασκάρης ως η καλύτερη κλινική. Είναι ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός, ο οποίος πότε έχει δημιουργηθεί? Το ΙΧΑ είναι βέβαια ένας μη κερδοσκοπικός οργανισμός. Όλοι οι εθελοντές εδώ, και πρέπει να ευχαριστώ όλους τους εθελοντές και όλους όσους συνεισφέρουν σε αυτή την προσπάθεια. Βεβαίως. Είναι μια Λοιπόν, αξιόλογη προσπάθεια, εξαίρετη προσπάθεια. Μπράβο σε όλους τους εθελοντές, γιατί, πατέρα Βασίλη, έχετε αφήσει τις ζωές σας, τις δουλειές σας, για να πάτε τώρα αυτόν τον χρονικό διάστημα και όποτε βεβαίως μπορείτε, πάτε για να βοηθήσετε εκεί. Βεβαίως θα δείτε και τη βοήθεια που προσφέρουμε και τη διακονία που κάνουμε. Να σας δώσω, να χαιρετήσω ο Παναγιώτης ένα λεπτό εδώ να πει την εμπειρία του και περπατούμε να πάμε να δούμε τους χώρους. Σας χαιρετώ και εγώ από τη μακρινή Μαδαγασκάρη. Γεια σου, Παναγιώτη. Είμαι πολύ συγκινημένος, διότι αυτές τις εικόνες τις βλέπαμε από τις τηλεοράσεις μας. Και το παίρναμε επιφανειακά. Μιλώ προσωπικά. Όταν ήρθαμε εδώ και ζήσαμε αυτά που βλέπουμε, αυτήν τη φτώχεια, το να μην έχουν έναν ποτήρι καθαρό νερό, εγώ προσωπικά θα αλλάξω τρόπο ζωής όταν επιστρέψω στην Κύπρο, διότι ακόμη και με έναν καφέ να στερηθώ την μέρα, βγάζει έναν μωρό τη διατροφή του για πάρα πολλές μέρες εδώ. Ναι. Τώρα θα αυτά, δείτε αυτά που θεωρούμε εμείς... Μ' ακούτε? Ναι, σας ακούω. Ναι. Αυτά που εμείς τα έχουμε δεδομένα. Ναι. Αυτά που εμείς τα έχουμε δεδομένα. Το νερό είναι το καθαρό. Δεν έχουν καθαρό νερό να πιούν. Ακριβώς. Καλημέρα σας. Με το χαμόγελο όμως. Νερό. Με το χαμόγελο είναι όλοι. Και τους δίνεις μια καραμέλα και βλέπεις έναν χαμόγελο από εδώ μέχρι την Κύπρο. Ναι, ναι. Πόση εκτίμηση υπάρχει. Ναι, να σας δώσω και τον Χριστόφορο να σας πει και αυτό την εμπειρία. Ναι, βλέπουμε τον χώρο που έχει διαμορφωθεί. Επικαλούμε την αγάπη του κόσμου και την ευαισθητοποίηση του κόσμου. Ναι. Σας ευχαριστώ πολύ. Να είστε καλά.
Να είστε καλά, εμείς ευχαριστούμε. Βλέπουμε πραγματικά, και κάποιους ντόπιους με τα παιδάκια τους περιμένουν, φαντάζομαι. Εδώ δίνεται το γάλα στα παιδάκια. Μέσα τώρα μπαίνοντας θα πάμε στην κλινική. Έλα, Μαρίνο μου. Την κλινική που έχετε δημιουργήσει. Τώρα είναι άδεια η κλινική. Ναι. Σκεφτείτε ότι από η ώρα 6.30 από η ώρα 6.30 έβλεπαν κόσμο, θα κάνουν ένα διάλειμμα τώρα γύρω στις 11-12 και θα ξαναγεμίσει πάλι. Ναι. Ο κόσμος περίμενε χθες έξω και χθες το βράδυ έβρεχε. Περίμεναν όλοι κάτω στο κόμμα. Μάλιστα. Τι ώρα είναι εκεί τώρα, σας ακούμε βεβαίως, πολύ καλά σας ακούμε. Τι ώρα είναι εκεί τώρα? Η ώρα είναι 10:40. 10:40. Ναι. Μάλιστα, βλέπουμε τα εγγένεια του οδοντιατρικού μηχανήματος. Βλέπουμε το χώρο και εμείς όσο μπορούμε μέσω ενός κινητού. Ναι, εδώ είναι το φαρμακείο που είναι όλα δωρεάν από το ΙΧΑ. Μάλιστα. Το ΙΧΑ περίπου στέλνει 15.000 ευρώ για ιατροφαρμακευτική περίθαλψη, για δωρεάν γάλα στα παιδάκια που είναι υποσυτισμένα. Εγώ το μόνο που θέλω να πω είναι ότι ο ελαιόν φτωχός δανείζει Χριστό. Ναι. Και οι καλύτερες επενδύσεις είναι εδώ. Μάλιστα. Προς τον ουρανό εννοώ επενδύσεις. Έχετε απόλυτο δίκιο. Μπράβο σε όλους. Μπράβο σε όλους. Τι να πω τώρα? Τι να πω πραγματικά? Νομίζω είναι και η τελευταία σας μέρα εκεί σήμερα. Σήμερα είναι η τελευταία μέρα. Εδώ θα δείτε το εργαστήριο που κάνουν αναλύσεις και αυτές είναι δωρεάν. Σκεφτείτε ότι δεν υπάρχει εργαστήριο αναλύσεων σε όλη την νότια Μαδαγασκάρη. Δηλαδή για 12 εκατομμύρια κόσμο υπάρχει έναν εργαστήριο που κάνει αναλύσεις δωρεάν μόνο εδώ, στην κλινική του ΙΧΑ. Πόσους ανθρώπους όμως μπορεί να καλύψουν αυτά? Η ιατροφαρμακευτική περίθαλψη εκεί, να δείτε, το γάλα. Εμείς κάνουμε ό,τι μπορούμε. Σίγουρα δεν θα μπορέσει. Δεν μπορούν να πάρουν όλοι και σίγουρα δεν έρχονται και όλοι. Ναι. Εδώ είναι το μηχάνημα το οδοντιατρίο. Το μηχάνημα δωρήθηκε από τον κύριο Χαράλαμπο Βαριάνο, γιατρός οδοντίατρος. Τώρα θα το δείτε εδώ. Ναι, τον είχαμε δει και προηγουμένως νομίζω. Ο πατέρας Βασίλειος μας το σύστησε. Τελείως καινούργιο. Μπράβο σας. Σημαντική δουλειά που γίνεται. Μπράβο σας. Τώρα είναι ζωντανή εικόνα που βλέπουμε. Γι' αυτό τη βλέπετε, αγαπημένοι φίλοι, να κινείτε. Προσπαθούμε να δούμε όλους τους χώρους. Καλημέρα, γιατρέ μου. Καλημέρα. Όπως βλέπετε εδώ. Μπράβο για το έργο σας. Εφόσον σας ακούμε. Μου έχει ζητηθεί να κάνω μια προσφορά, γιατί το παλιό του μηχάνημα ήταν τελείως άχρηστο. Το παραγγείλαμε, ήρθε εδώ, το στήσαμε. Τα αισθήματα μας είναι όλους ανάμεικτα. Όπως βλέπετε είναι ένα μοντέρνο μηχάνημα. Ελπίζω ο οδοντίατρος που αυτή να το δουλέψει εδώ, που έχει κάνει αίτηση ο Πάτερ Αναστάσιος, που χειρίζεται όλη αυτή την κλινική, να τους δείξει μερικά πράγματα. Αλλιώς εγώ έχω όλη τη διάθεση να ξαναρθώ εδώ, να προσφέρω και υπηρεσίες στον κόσμο. Αυτόν το μικρό νοσοκομείο που βλέπετε προσφέρει έναν τεράστιο έργο. Έτσι ακριβώς. Και όταν λέω τεράστιο εννοώ για τα παιδιά που πεινάνε, για τα παιδιά τα υποσιτισμένα. Έχω μάθει ότι 60% από αυτά τα παιδάκια που είδετε δεν πάνε μέχρι 5 χρονών και πεθαίνουν είτε από αρρώστια είτε από υποσιτισμό. Σκεφτείτε αυτό το πράγμα συμβαίνει στον πλανήτη Γη. Αυτό που συμβαίνει όμως εδώ δεν είναι έργο Θεού, είναι δυστυχώς έργο ανθρώπων που αφήνουν τον κόσμο αγράμματον, δεν τους προσφέρουν φαγητό, δεν τους προσφέρουν παιδεία, δουλεύουν για 5 ευρώ το μήνα, τα οποία... Έχετε απόλυτο δίκιο, γιατρέ μου, δεν μπορεί να το συλλάβει. Όχι, έχουν δουλειά. Δεν μπορεί να το συλλάβει το ανθρώπινο μυαλό.
ότι εν έτη 2025 δεν τα χωρεί το ανθρώπινο μυαλό. Μάλιστα. συμβαίνουν αυτά. Ακριβώς όπως το είπατε. Δεν τους αφήνουν να πεθαίνουν... εξελιχθεί το μυαλό τους. Έτσι. Τους σταματήσαν τη δημόσια εκπαίδευση γιατί έτσι θέλουν. Ναι. Λοιπόν, πήγαμε σε κάτι φυλακές. Ναι. Άμα δείτε τι κάνουν σε παιδιά μέχρι 17 χρονών, σε ένα χώρο 4x4, 60 παιδιά, να κοιμούνται πλευρό και κάθε 2 ώρες κάποιος να χειροκροτάει για να γυρίσει στο άλλο πλευρό, υπολογίστε τι σημαίνει. Εδώ οι ζωές των φτωχών είναι όπως τις ζωές των ζώων. Ευχαριστώ που με ακούσετε. Εμείς ευχαριστούμε που μοιραστήκατε αυτά μαζί μας. Εμείς είμαστε η ομάδα εδώ, η όλη ομάδα εδώ που βλέπετε, ελάτε παιδιά κοντά, ο Παναγιώτης, ο Αντώνης, ο Χριστόφορος, ο Σταύρος και ο Αντώνης εδώ. Είμαστε μια ομάδα που ήρθαμε και αύριο ξεκινούμε την επιστροφή μας για να επιστρέψουμε Σάββατο μεσημέρι. Οι εμπειρίες είναι μοναδικές, πρέπει να βγούμε προς τα έξω. Αν έχουμε 2 λεπτά να δείτε πόσος κόσμος περιμένει έξω από την Κρήτη. Να το δούμε το τελευταίο πλάνο, να το δούμε αυτόν, πατέρα Βασίλεια, και να κλείσουμε. Ναι. Βεβαίως. Αν μπορείτε να γυρίσετε την κάμερα, να δούμε έξω τι γίνεται, που περιμένει ο κόσμος για να πάει στο ιατρείο. Βγαίνουμε έξω να δείτε ότι περιμένουν γραμμή έξω οι άνθρωποι για να πάρουν. Τη βασική είναι για να έχουν αυτή την τελευταία ευκαιρία για το απόγευμα. Απλώς για να δείτε έτσι σαν εικόνα πόσο ο κόσμος περιμένει και ψες. Περπατούν για 2-3 μέρες να φτάσουν στην κλινική μας. Περπατούν, ας πούμε, για να καταλάβετε από την Αγιάννα να πας στην Πάφο. Ναι. Και περιμένουν, κοιτάξτε εδώ, αυτοί οι άνθρωποι περιμένουν για το απόγευμα. Ήρθαν από προχθές, εχθές, με τα παιδιά και περιμένουν με υπομονή. Εδώ ήταν ο δρόμος μέχρι κάτω γεμάτος κόσμο. Αχ, Θεέ μου. Και αυτοί είναι οι άνθρωποι που περιμένουν για το απόγευμα. Με τα μικρά παιδιά, όπως βλέπετε έξω. Γι' αυτό θέλω να ευχαριστήσω όλους όσοι βοηθούν αυτή την προσπάθεια και τους εθελοντές, γιατί το στηρίζεται πάνω σε εθελοντές, σε εθελοντική βάση, και τον Επίσκοπο εδώ, αλλά και τον Πατήρα Αναστάσιο και όλη την ομάδα και όλους όσους βοηθούν με μικρή ή μεγάλη εισφορά. Γιατί... Σωστά. Σε ευχαριστώ πάρα πολύ και εσένα για τη σύνδεση και όλη την ομάδα. Θέλω να τα πούμε όταν επιστρέψετε στην Κύπρο. Θα βρω το τηλέφωνο σας και θα τα πούμε και από κοντά. Βεβαίως, θα είναι χαρά μας να καλέσετε την ομάδα εδώ να έρθει να σας πει τις εμπειρίες. Βεβαίως. Και θα σας πάρω κι εγώ κατηδίαν να τα πούμε. Σας ευχαριστώ. Καλή επιστροφή. Καλή επιστροφή. Να είστε καλά. Μπράβο σας. Μπράβο σας. Γεια σας. Παιδιά, πραγματικά, τι να πω, έχω συγκινηθεί, έχω χάσει τα λόγια μου. Τον μπράβο για αυτούς τους ανθρώπους είναι πάρα πολύ λίγο. Αυτά συμβαίνουν, παιδιά, στον κόσμο. Είναι δίπλα μας. Αυτά συμβαίνουν στον κόσμο τώρα. Αυτήν την εποχή δεν έχουν γάλα. Δεν έχουν τίποτα. Ταξιδεύουν, είδαμε τους ανθρώπους τώρα ζωντανά. Ενώ εμείς είμαστε με τα καλά μας, με τα ωραία μας, το χώρο μας, το ζεστόν εδώ, με τους καφέδες μας, με τα φαγητά μας, στα σπίτια μας. Αυτήν τη στιγμή, το ζωντανό πλάνο που δείξαμε στη Μαδαγασκάρη, ο κόσμος πεινά. Περιμένει εδώ και 2 μέρες έξω για να πάρει λίγο γάλα, για να πάρει καθαρό νερό και για να τον εξετάσουν οι γιατροί. Απαράδεκτο. Απαράδεκτο εν έτη 2025, όπως λες και εσύ, ελπίδα μου, να βλέπουμε τέτοιες εικόνες, γιατί κάποιοι άλλοι επιλέγουν τον πλούτο τους, τον πόλεμο και τα συμφέροντά τους. Και δυστυχώς δεν καταλάβουμε τον σκοπό που έχουμε έρθει σε αυτή τη γη. Και μακάρι να υπάρχουν περισσότεροι τέτοιοι άνθρωποι, εθελοντές. Δεν είναι μόνο αυτοί, είναι και πολλοί άλλοι και πολλοί άλλοι οργανισμοί οι οποίοι βοηθούν σε διάφορα μέρη του κόσμου. Ναι, δεν είναι μόνο το συγκεκριμένο μέρος η Μαδαγασκάρη, αλλά και πολλά άλλα, όπως γνωρίζουμε. Δυστυχώς υπάρχει μεγάλη φτώχεια, μεγάλη πείνα. Και μπράβο στους εθελοντές, μπράβο, εγώ δεν ήξερα καθόλου αυτή την ομάδα. Ούτε εγώ, και μία φίλη συνάδελφος μου το ανέφερε. Ομάδα Είχα και μου αρέσει και το όνομα. Ναι. Είχα, ότι έχω σε περίστημα δίνω. Και θα τους συναντήσω όταν επιστρέψουν και κατηδίαν, παιδιά, και όπως μπορούμε και εμείς να βοηθούμε. Και ο γιατρός είπε, συγκινημένος προς το τέλος, έτσι που του μίλησες, λέει αυτοί οι άνθρωποι είναι σαν να ζουν σαν ζώα. Και εγώ θα του έλεγα ότι πολλές φορές τα ζώα μας μπορεί να είναι και καλύτερα. Είδατε το χαμόγελο που έχουν όμως? Ναι, τα παιδάκια. Είδατε το χαμόγελο που έχουν και δεν έχουν τίποτα στη ζωή τους. Και όμως το χαμόγελο δεν φεύγει από τα χείλη τους. Έτσι. Και εμείς που τα έχουμε όλα. Ο Ελαιών φτωχός δανείζει Θεό. Νομίζω αυτό τα λέει όλα. Αυτό τα λέει όλα. Και να συνεχίσουμε με τα θέματα μας, παιδιά. Λοιπόν, πάμε να συνεχίσουμε με την εκπομπή και πάμε στην Κύπρο, όπου χθες έκανε γνωστό